Δήμαρχο Λάρισας, τον κύριο Θανάση Μαμάκο. Δήμαρχε, καλημέρα. Καλό πρωινό Παρασκευής. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές του Δημοτικού μας ραδιοφώνου. Τι κάνετε, είστε καλά? Ναι, μια χαρά. Μια χαρά. Λοιπόν, θέλω λίγο να πούμε δύο πράγματα, να ξεκινήσουμε από αυτή την ιστορία που αφορά άλλη μια βράβευση, άλλη μια πανελλαδική διάκριση του Δήμου Λαρισαίων. Αυτή τη φορά λέει στη βιώσιμη ανάπτυξη και στην υπεύθυνη διακυβέρνηση. Θέλω λίγο να μας εξηγήσετε ευθύς εξ αρχής τι είναι αυτή η αξιολόγηση, πώς προέκυψε, αν υποβάλαμε από μόνοι μας το Δήμο σε αυτή την αξιολόγηση, διότι και αυτό έχει τη σημασία του, και ποιοι μας αξιολόγησαν, εν πάση περιπτώσει. Πρόκειται για μια ανεξάρτητη αξιολόγηση που έχει το νόημά της πολύ περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Θέλουμε λίγο 2-3 στοιχεία ευθύς εξ αρχής και μετά να δούμε για ποιο πράγμα ακριβώς αξιολογηθήκαμε και ποια είναι τα συμπεράσματα, Δήμαρχε. Καταρχάς να ξεκαθαρίσω ότι ήταν μια πρωτοβουλία δική μας, δεν είναι μια υποχρέωση που έχει κάθε Δήμος αναφορικά με τα διάφορα επίπεδα αξιολόγησης, γιατί ξέρετε υπάρχουν διάφοροι τομείς στη λειτουργία ενός Δήμου, καθώς ο Δήμος είναι ένας μεγάλος οργανισμός, που αξιολογούνται οι επιδόσεις, οι πρακτικές που ακολουθούνται και βγαίνουν τα συμπεράσματα τα οποία, εφόσον είναι με έναν τρόπο η αξιολόγηση διαμορφωθεί με έναν τρόπο συγκροτημένο που ικανοποιεί τα υψηλά στάνταρ που έχουν τεθεί κατά καιρούς από τους ηλεκτρικούς μηχανισμούς, μπορούν να αποτελέσουν στοιχεία τα οποία θα αποτελέσουν και τη βάση για μια καλύτερη πορεία στο μέλλον. Στη λογική λοιπόν αυτή της προσπάθειας που κάνουμε στο Δήμο Λαρισαίων να βελτιωνόμαστε συνεχώς τόσο όσον αφορά τις παρεχόμενες υπηρεσίες όσο και την εσωτερική λειτουργία του Δήμου, υπήρξε η απόφαση να θέσουμε τον Δήμο Λαρισαίων στην κρίση ενός ανεξάρτητου ελεκτικού μηχανισμού, πιστοποιημένου προφανώς, προκειμένου να μπορέσουμε να αξιολογήσουμε συγκεκριμένες λειτουργίες του Δήμου Λαρισαίων αναφορικά με το κομμάτι που έχει να κάνει και με τη διακυβέρνηση αλλά και με το κομμάτι που έχει να κάνει με την παροχή υπηρεσιών. Και το γεγονός ότι μέσα από μια πολύ επίπονη προσπάθεια, ένα ερωτηματολόγιο 350 σχεδόν σελίδων, που οι υπηρεσίες του Δήμου Λαρισαίων, και με την ευκαιρία που μου δίνετε θέλω να ευχαριστήσω όλους τους εργαζόμενους του Δήμου Λαρισαίων, όλα τα στελέχη, τους συνεργάτες του Δήμου Λαρισαίων, γιατί αυτή η διάκριση ανήκει σε αυτούς. Αυτοί είναι οι βασικοί παράγοντες που καθορίζουν το ύψος και την ποιότητα των υπηρεσιών που παρέχονται από το Δήμο Λαρισαίων και γενικότερα όλη την εικόνα του Δήμου Λαρισαίων. Εκεί λοιπόν αξιολογήθηκαν πολύ σημαντικές εταιρείες, δηλαδή εταιρείες οι οποίες είναι πολυεθνικές, έχουν δράσει σε όλο τον κόσμο και ταυτόχρονα αξιολογήθηκαν και φορείς του δημοσίου όπως ο ΑΣΕΠ, όπως η ΕΙΔΑΠ και μια σειρά άλλων νομικών προσώπων δημοσίου δικαίου, τα οποία νομικά πρόσωπα παρέχουν τις υπηρεσίες τους. Αυτό που έχει τη σημασία του είναι ότι αυτή η διάκριση αποτελεί μια σημαντική αναγνώριση της συνολικής φιλοσοφίας διοίκησης που έχουμε βάλει σε προτεραιότητα στο Δήμο Λαρισαίων, η οποία φιλοσοφία έχει ως επίκεντρο τον άνθρωπο, την κοινωνία, το περιβάλλον και τη βιώσιμη ανάπτυξη. Γιατί για μας η σωστή διαχείριση, η σωστή λειτουργία ενός Δήμου δεν περιορίζεται μόνο στην διαχείριση της καθημερινότητας, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Έτσι. Η καθημερινότητα των πολιτών είναι το πιο σημαντικό και το πιο δύσκολο ταυτόχρονα πράγμα. Ταυτόχρονα όμως σημαίνει για μας να σχεδιάζουμε με όρους μέλλοντος, να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε εκείνες τις συνθήκες που θα κάνουν πιο ανθεκτική τη λειτουργία του Δήμου, να μπορέσουμε να ενισχύσουμε την κοινωνική συνοχή και πάνω απ' όλα, γιατί και αυτό είναι ένα από τα βασικά στοιχεία της αξιολόγησης, να λειτουργούμε με διαφάνεια, με λογοδοσία και σεβασμό στους πολίτες. Αν αυτοί οι πυλώνες έχουν τη δυνατότητα να τους υπηρετήσουμε με έναν σωστό τρόπο, έναν δομημένο τρόπο, νομίζω ότι τα αποτελέσματα θα είναι τέτοια που θα γίνουν αντιληπτά από τους πολίτες αναφορικά με τη λειτουργία του Δήμου και θα είναι κάτι το οποίο θα είναι εξαιρετικά σημαντικό. Οπότε η διάκριση αυτή είναι μια σημαντική εξέλιξη, δεν εφησυχάζουμε, είναι μια διαδικασία που μας επιβάλλει με την καλή έννοια να συνεχίσουμε να προσπαθούμε προκειμένου να βελτιωνόμαστε. Και Δήμαρχε, νομίζω ότι θα είναι και ένα... Τα τελευταία χρόνια έχει αντιμετωπίσει σημαντικές προκλήσεις.
οι μεγάλες πλημμύρες του 23 Σωστά. δοκίμασαν τις αντοχές της πόλης, δοκίμασαν τις αντοχές της κοινωνίας μας. Ταυτόχρονα όμως μέσα από αυτή τη δύσκολη εμπειρία, μέσα από αυτή τη δύσκολη διαχείριση, αναδείχθηκε η σημασία και η αξία και της συνεργασίας και της αλληλεγγύης και της αποφασιστικότητας. Οπότε νομίζω ότι αποτελεί ένα οδικό χάρτη ενεργειών που πραγματικά μπορούν να θέσουν το Δήμο Λαρισαίων σε μια καλύτερη τροχιά για τα επόμενα χρόνια. Άρα μπορούμε να το δούμε και ένα ως σημαντικό εργαλείο αυτή τη διάκριση, με την έννοια ότι γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος, ή εν πάση περιπτώσει όσοι είναι στο χώρο, ότι οι χρηματοδοτήσεις από την Ευρωπαϊκή Ένωση συνδέονται με κριτήρια τέτοιου είδους βιωσιμότητας και συμμόρφωσης. Είναι μια παράμετρος έτσι δεν είναι? Που, ακριβώς. Είναι μια παράμετρος που έχει να κάνει με την αξιολόγηση διαφόρων δικτών. Και η αξιολόγηση δεν είναι απαραίτητα κακό. Πολλές φορές την ακούμε την έννοια αξιολόγηση και τρέμουν κάποιοι, ναι. Με κάποια, βάζουμε ένα αρνητικό πρόσημο. Το να θέλει κάποιος να γίνει καλύτερος, πολύ περισσότερο ένας οργανισμός μεγάλος όπως είναι ένας δήμος του μεγέθους του Δήμου Λαρισαίων, είναι κάτι το οποίο αποτελεί υποχρέωσή μας. Σε αυτή τη λογική λοιπόν θέλουμε να αξιολογήσουμε και να αξιοποιήσουμε κάθε δυνατό μέσο το οποίο θα μας κάνει να είμαστε καλύτεροι. Και σε αυτή τη λογική, όπως είπατε, υπάρχουν χρηματοδοτήσεις οι οποίες είναι σε άμεση συνάρτηση με διάφορες πιστοποιήσεις που έχουν γίνει. Και δεν είναι μια πιστοποίηση η οποία απλά γίνεται από ένα φορέα, πολλές φορές γίνονται πιστοποιήσεις. Αντίστοιχα στο Δήμο προχωρούμε σε μια σειρά άλλων πιστοποιήσεων αναφορικά με την επάρκειά μας, τη διαχειριστική, αναφορικά με τη δυνατότητα εκπόνησης μελετών, τη σύναψη προγραμματικών συμβάσεων με άλλους φορείς του δημοσίου, με άλλους δήμους. Αυτά γίνονται στη βάση πιστοποίησης από πιστοποιημένους αξιολογητές, όπως είναι η TUV Austria και μια σειρά άλλων τέτοιων αξιολογητών. Και πλέον υπάρχουν υποχρεώσεις. Τελευταία έχουμε την υποχρέωση την ΙΣ2 για την κυβερνοασφάλεια, σε μια εποχή που η τεχνητή νοημοσύνη τρέχει με γρήγορους ρυθμούς. Η ανάγκη να θωρακίσουμε τις υπηρεσίες του Δήμου μας, να θωρακίσουμε τα στελέχη μας, να θωρακίσουμε γενικότερα τους Λαρισαίους είναι πολύ σημαντικό. Οπότε είναι μια διαρκής προσπάθεια που γίνεται με την τεράστια συμβολή των εργαζομένων του Δήμου, γιατί πραγματικά αυτό που είπα στην αρχή το εννοώ και θέλω να το επαναλάβω, ότι αυτή η διάκριση ανήκει σε όλους τους εργαζόμενους του Δήμου Λαρισαίων, σε όλους όσοι εργάζονται για να έχουμε ένα Δήμο πιο βιώσιμο, πιο ανθρώπινο, πιο σύγχρονο, πιο λειτουργικό. Έτσι, το προσωπικό είναι η κινητήριος δύναμη του κάθε Δήμου, έτσι. Προφανώς. Λοιπόν, οπότε είμαστε ο δεύτερος Δήμος που πήραμε αυτό το βραβείο. Ο πρώτος ποιος ήταν? Ο δεύτερος Δήμος που πήραμε αυτό το βραβείο, και πραγματικά η διαδικασία της απονομής της διάκρισης, αλλά και όλο το πλαίσιο της λειτουργίας αυτής της δομής ανέδειξε πάρα πολλά στοιχεία. Γιατί υπήρξαν κατηγοροποιήσεις των φορέων που διακρίθηκαν και πιστοποιήθηκαν με τις διάφορες αυτές πιστοποιήσεις, οι οποίες έχουν τα δικά τους ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Δεν είναι δηλαδή ότι μπαίνουμε όλοι στο ίδιο πλαίσιο και να μπορέσουμε να αξιολογηθούμε σε βάση με κάποια συγκεκριμένα στοιχεία τα οποία είναι γενικά. Υπάρχουν και γενικές αρχές που διέπουν την πιστοποίηση, αλλά και ειδικότερες που έχουν να κάνουν με το σκοπό, με τη λειτουργία του κάθε φορέα που πιστοποιήθηκε. Και αυτό που πρέπει να έχουμε ως εικόνα είναι ότι σαν Δήμος Λαρισαίων θα συνεχίσουμε να υπηρετούμε μια ανάπτυξη η οποία θα έχει στο επίκεντρό της τον άνθρωπο, θα έχει στο επίκεντρό της την προστασία του περιβάλλοντος, θα έχει στο επίκεντρό της την βιωσιμότητα και την κοινωνική υπευθυνότητα. Μάλιστα. Να έρθουμε λίγο στον κώδικα τοπικής αυτοδιοίκησης, Δήμαρχε, το νέο κώδικα, ο οποίος είναι πλέον ενεργός, έχει γίνει πράξη, και θέλω λίγο να μου πείτε ποιες αλλαγές θα επιφέρει για τη λειτουργία των Δήμων αρχικά και για την καθημερινότητα των πολιτών μετέπειτα και των εργαζομένων των Δήμων, έτσι. Κοιτάξτε, ο νέος κώδικας προήλθε σε ένα ουδέτερο πολιτικά χρόνο, υπό την έννοια ότι είναι 2,5 σχεδόν χρόνια πριν τις επόμενες δημοτικές εκλογές. Οπότε δεν αποτελεί κάτι που θα μπορούσε να ευνηδιάσει τους εμπλεκόμενους με την τοπική αυτοδιοίκηση. Από την άλλη, μπορούμε να πούμε, πέρα από τις διαφορετικές προσεγγίσεις που μπορεί να υπάρχουν από κάθε πλευρά, ότι γενιάζει μια νέα εποχή με τους Δήμους, με σημαντικές θεσμικές αλλαγές. Το
το βασικό στοιχείο είναι, και στο οποίο κανείς δεν μπορεί να διαφωνήσει, ότι γίνεται μια κωδικοποίηση όλης της διάσπαρτης νομοθεσίας που είχε να κάνει με τη λειτουργία του Δήμων. Παραπάνω από 1000 νομοθετήματα διάσπαρτα υπήρχαν κατά καιρούς που έρχονται από αιώνες πριν μέχρι και πρόσφατα, και υπάρχει πλέον ένα ενιαίο νομοθετικό πλαίσιο, ένα νομοθέτημα ενιαίο που πραγματικά προβλέπει τις λειτουργίες της τοπικής αυτοδιοίκησης. Σημαντικές αλλαγές στο εκλογικό σύστημα, παράδειγμα, που έχει γίνει μεγάλη κουβέντα, είναι μια σημαντική αλλαγή. Νομίζω ότι είναι το ζήτημα στο οποίο έχουν σταθεί οι περισσότεροι. Ναι, να σας πω όμως ότι πέρα από την πρόβλεψη που γίνεται, όλα αυτά και γενικά η οποιαδήποτε αλλαγή στην νομοθεσία κρίνεται από την εφαρμογή της στην πράξη. Ναι. Έχουμε δει και στο παρελθόν να γίνονται διάφορες πράξεις νομοθέτησης, οι οποίες είχαν την κατεύθυνση του εξορθολογισμού, της επικαιροποίησης διαφόρων ζητημάτων που έχουν να κάνουν με την τοπική αυτοδιοίκηση, οι οποίες είτε παρέμεναν ανενεργές, είτε χρειαζόταν άμεσα παρεμβάσεων διορθωτικών προκειμένου να μπορέσουν να αποδώσουν και να είναι στη λογική της και στην κατεύθυνση της καλύτερης εξυπηρέτησης των πολιτών και της καλύτερης λειτουργίας των Δήμων. Όλα λοιπόν αυτά θα κρυφθούν στην πράξη. Και το εκλογικό σύστημα είναι μια τομή. Είναι μια τομή, έχουμε ακούσει πάρα πολλά αυτό το διάστημα. Κανείς δεν μπορεί να πει ότι το εκλογικό σύστημα αυτό ευνοεί τον Α ή το Β. Σε κάθε περίπτωση είναι κάτι το οποίο θα κρυθεί στην πράξη. Υπάρχουν τα επιχειρήματα υπέρ του εκλογικού συστήματος, υπάρχουν τα επιχειρήματα κατά του εκλογικού συστήματος. Δήμαρχε, επί της ουσίας αυτό που γινόταν στον πρώτο και στο δεύτερο γύρο, τώρα επί της ουσίας δεν θα γίνεται στον πρώτο, μία και καλή δηλαδή, θα ξεμπερδεύουμε. Δίνεται η δυνατότητα χωρίς να είναι υποχρεωτικό στον εκλογέα να κάνει και τη δεύτερη επιλογή. Την εναλλακτική ψήφο. Την εναλλακτική ψήφο. Με τον τρόπο αυτόν αποτυπώνει τη βούλησή του. Αποτυπώνει τη βούλησή του στην πρώτη επιλογή αναφορικά με τον δήμαρχο που θέλει να έχει δημοτική παράταξη την οποία θέλει να υποστηρίξει, και έχει τη δυνατότητα, δεν είναι υποχρεωτικό κάποιος να κάνει την δεύτερη επιλογή, να κάνει και μια δεύτερη επιλογή, η οποία με συγκεκριμένους όρους θα μπορέσει να αξιολογηθεί και να προσμετρηθεί στα αποτελέσματα των εκλογών. Υπήρχαν διάφορες κουβέντες κατά πόσο αυτό εφαρμόζεται αλλού ή όχι. Έχει να κάνει και με τη γενικότερη κουλτούρα που υπάρχει στην διαδικασία της ψηφοφορίας στις δημοτικές εκλογές. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι τη δεύτερη Κυριακή υπάρχει μικρότερη συμμετοχή του κόσμου, υπάρχει μια περιραίωσα ατμόσφαιρα για διάφορες συμμαχίες, συμφωνίες. Ναι, γίνονται άλλου τύπου διαργασίες, ναι. Από εκεί και πέρα όμως, νομίζω ότι στο τέλος της ημέρας τον πολίτη δεν τον ενδιαφέρει ποιο είναι το εκλογικό σύστημα με το οποίο εκλέγεται η Δημοτική Αρχή και ο Δήμαρχός του. Αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να υπάρχει ένα θεσμικό πλαίσιο το οποίο πραγματικά θα επιτρέπει στην τοπική αυτοδιοίκηση να λειτουργήσει με τέτοιο τρόπο που να μπορέσει να βελτιώσει την καθημερινότητα των πολιτών, με έναν τρόπο που θα εξασφαλίζεται η οικονομική και θεσμική αυτοτέλεια των ΟΤΑ. Γιατί αυτό που έχει σημασία είναι ότι από τα μνημόνια και μετά η υποχρηματοδότηση των Δήμων είναι τεράστια, η υποστελέχωση των Δήμων είναι τεράστια. Η αλληλεπικάλυψη των αρμοδιοτήτων μεταξύ διαφόρων βαθμών διοίκησης πάλι είναι μια πραγματικότητα που πολλές φορές δημιουργεί προβλήματα, όπως και η υπερσυγκέντρωση αρμοδιοτήτων στο κεντρικό κράτος. Με το συγκεκριμένο νομοθέτημα, το νέο κώδικα τοπικής αυτοδιοίκησης, επιχειρείται μια προσπάθεια η οποία προφανώς και θα κριθεί στην εφαρμογή του για την αντιμετώπιση αυτών των ζητημάτων. Θέλω λίγο να σταθούμε, σας διακόπτω, αλλά θέλω λίγο να σταθούμε για να μην χαθούμε στην πορεία της κουβέντας. Αυτό που λέγατε πριν στην έλλειψη προσωπικού, που είναι ένα από τα δύο βασικότερα ζητήματα των Δήμων. Έχουμε μια εξαιρετικά θετική εξέλιξη για τους Δήμους ό,τι αφορά το θέμα των συμβασιούχων με τον νέο κώδικα, έτσι δεν είναι? Μπορούν να παραμείνουν για 5 χρόνια. Ναι. Η οποία ήταν απέτηση των εργαζομένων προφανώς, αλλά και της ΚΕΔΕ. Και είναι σημαντικό να αναφέρουμε ότι η ΚΕΔΕ συμμετείχε ενεργά στη διαμόρφωση του νέου κώδικα τοπικής αυτοδιοίκησης με τις τεχνικές επιτροπές της, αλλά και σε πολιτικό επίπεδο. Πολλές από τις προτάσεις που κατέθεσε η ΚΕΔΕ έγιναν αποδεκτές από το Υπουργείο και συμπεριλήφθησαν αυτές οι συγκεκριμένες διατάξεις όπως ακριβώς προτάθηκαν από την ΚΕΔΕ. Στην κατεύθυνση αυτή λοιπόν και η πρόβλεψη για την μη άσκηση ένδικων μέσων σε συγκεκριμένες κατηγορίες εργαζομένων, όπως αυτές που κατά καιρούς έχουμε συζητήσει και στα δημοτικά μας συμβούλια αναφορικά με τις υπηρεσίες των κοινωνικών δομών, των παιδικών σταθμών και μια σειρά άλλων ειδικοτήτων, ανθρώπων που πραγματικά εργάζονται πάρα πολλά χρόνια στους Δήμους και έχουν τεράστια εμπειρία και αποτελούν βασικό και απαραίτητο
προσωπικό για την εύρυθμη λειτουργία των υπηρεσιών, δίνεται η δυνατότητα να μην ασχηθούν εφέσεις και οι άνθρωποι αυτοί να μπορέσουν εφόσον δικαιωθούν δικαστικά, να μπορέσουν να συνεχίσουν να παρέχουν απρόσκοπτα και τις υπηρεσίες τους στο Δήμο. Είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη. Που λύνει τα χέρια δημάρχων και περιφερειαρχών, έτσι. Προφανώς. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι στην πράξη θα δούμε την αποτελεσματικότητα των Δήμων. Ένα σημαντικό στοιχείο είναι ότι η πρόβλεψη για την χρηματοδότηση των Δήμων από συγκεκριμένους πόρους, από συγκεκριμένα έσοδα της κεντρικής διοίκησης, όπως είναι ο ΦΠΑ, όπως είναι ο έμφυα, όπως είναι ο φόρος εισοδήματος, είναι κάτι το οποίο προβλέπεται. Πλην όμως οι περιορισμοί δημοσιονομικοί που υπάρχουν, ο κόφτης που λέμε, δεν επιτρέπει την πλήρη απόδοση των πόρων που χρειάζεται η αυτοδιοίκηση, όπως επίσης και αυτό που πρέπει να είναι ξεκάθαρο σε όλους τους τόνους είναι ότι οποιαδήποτε μεταφορά αρμοδιοτήτων στην τοπική αυτοδιοίκηση θα πρέπει να συνοδεύεται από πόρους ανθρώπινους και υλικούς. Αλλά σε κάθε περίπτωση αυτό που έχει σημασία είναι ότι πρέπει να δημιουργήσουμε εκείνο το πλαίσιο, να εξυγχρονίσουμε το πλαίσιο λειτουργίας της τοπικής αυτοδιοίκησης, και το βασικό στοιχείο είναι ότι θα πρέπει μέσα από τον κώδικα αυτό να εγκαινιαστεί μια νέα σχέση εμπιστοσύνης ανάμεσα στο κεντρικό κράτος και την αυτοδιοίκηση. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα της επόμενης ημέρας και όχι τα επιμέρους ζητήματα τα οποία ο καθένας και ανάλογα με την πολιτική αφετηρία στην οποία βρίσκεται τα προσεγγίζει με έναν διαφορετικό τρόπο. Είναι μια αλλαγή μεγάλη. Χρειαζόμαστε διάβασμα πολύ όλοι όσοι ασχολούμαστε με την τοπική αυτοδιοίκηση για να μπορέσουμε να προσαρμοστούμε στα νέα δεδομένα. Αλλά εφόσον υπάρχει η διάθεση από όλους μας να μπορέσουμε να συμβάλλουμε ο καθένας με το θεσμικό του ρόλο στην εφαρμογή αυτού του κώδικα και στην επισήμανση των λαθών, τα οποία θα φανούν άμεσα στην εφαρμογή του, νομίζω ότι υπάρχει δυνατότητα να δούμε καλύτερα πράγματα. Αυτό που έχει σημασία όμως είναι ότι δεν αποτελεί ο κώδικας της τοπικής αυτοδιοίκησης πανάκια σε όλα τα προβλήματα της τοπικής αυτοδιοίκησης. Κατά την άποψή μου αποτελεί μια αρχή προσπάθειας αντιμετώπισης των ζητημάτων που έχουν να κάνουν με την αυτοδιοίκηση, η αρχή ενός δρόμου ακόμα περισσότερο να διεκδικήσουν την τοπική αυτοδιοίκηση απέναντι στο κεντρικό κράτος, προκειμένου να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε όρους βιωσιμότητας της τοπικής αυτοδιοίκησης και κυρίως, γιατί αυτό είναι το βασικό, προς όφελος των πολιτών. Δήμαρχε, κάτι τελευταίο, μια πολύ σύντομη απάντηση, γιατί δεν θέλω να σταθώ περισσότερο στο θέμα με την έννοια ότι θα ήθελα κάποια στιγμή να το συζητήσουμε αναλυτικά. Οπότε δεν θέλω να το κάψουμε για την ώρα. Μια διευκρίνηση μόνο ζητώ σε αυτή την ιστορία με την αποσύνδεση από τους λογαριασμούς ρεύματος των υπολείπων χρεώσεων. Υπήρξε αίτημα των Δήμων για αυτή την ιστορία πραγματικά, ή είναι κάτι το οποίο επικαλείται η κυβέρνηση για να πάρει τις χρεώσεις αυτές τις έξτρα από το ρεύμα και να τις πάει αλλού από τους προμηθευτές ενέργειας στους Δήμους? Υπήρξε αίτημα της ΣΚΕΔΕ όντως γι' αυτό και είναι κάτι που εξυπηρετεί? Από Δήμους. Η ΚΕΔΕ δεν διατύπωσε επίσημα μια θέση αυτήν την διάκριση. Είναι μια πρόβλεψη η οποία μπήκε την τελευταία στιγμή αναφορικά με τον τρόπο ίσπραξης των τελών. Όλα αυτά τα χρόνια αυτά τα χρήματα των ανταποδοτικών συνεισπράττονται από τους λογαριασμούς του ρεύματος, από τους παρόχους. Εκεί λοιπόν διαπιστώθηκε ότι πολλοί εκ των παρόχων καθυστερούσαν πάρα πολύ να αποδώσουν τα χρήματα αυτά στους Δήμους, με αποτέλεσμα να υφίσταται μεγάλη δυσλειτουργία, να παρατηρείται μεγάλη δυσλειτουργία και να υπάρχουν αρκετά προβλήματα. Να θυμίσω παλιότερα και την περίπτωση που κάποιοι είχαν υπεξαιρέσει τεράστια οικονομικά ποσά και χρειάστηκε ακόμα και οι Δήμοι να πάνε δικαστικά προκειμένου να μπορέσουν να εισπράξουν τα χρήματα αυτά στο παρελθόν. Με τον τρόπο αυτόν επιχειρείται σε μια διαδικασία η οποία θα είναι σε εξέλιξη, αναφορικά με τον τρόπο βέβαια που τελικά θα επιλεγεί να γίνεται αυτό, να αποσυνδεθούν και να μπορέσουν οι Δήμοι να τα εισπράττουν στη μια λογική του έμφυα, όπως γίνεται σε δόσεις εντωδεκάμηνες από τη χρονιά. Αυτό βέβαια θα πρέπει να γίνει με έναν τέτοιο τρόπο που πάλι θα εξασφαλίζεται η εισπράξιμότητα από την πλευρά του Δήμου, προκειμένου να μπορέσουν αυτοί οι πόροι, οι οποίοι συγκεκριμένοι πόροι, έτσι, η χρήση τους είναι συγκεκριμένη. Να θυμίσω για ακόμα μια φορά ότι αυτοί οι πόροι των ανταποδοτικών κατευθύνονται στον ηλεκτροφωτισμό και στην καθαριότητα, δεν πηγαίνουν αλλού, από κωδικό σε κωδικό αλλού, ναι. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Θα πρέπει αυτό που έχει σημασία, θα πρέπει να επιλεγεί ένας τρόπος ο οποίος θα εξασφαλίζει την ίσπραξη αυτών των χρημάτων από τους Δήμους. Είναι κάτι το οποίο
προβλέπεται μένει να δούμε ο τρόπος τελικά που θα επιλεγεί προκειμένου να γίνει αυτή η Και ποιοι δήμοι θα επιλογή. τον υιοθετήσουν, έτσι, διότι είναι καταβούληση των δήμων, εξ όσων γνωρίζω. Αυτό θα είναι νόμος που θα εφαρμοστεί από όλους. Δεν μπορεί να επιλέξει ένας δήμος να δεσπράττει μέσω του παρόχου ενέργειας και ένας να τα εισπράττει αυτοτελώς από τη στιγμή που γίνεται νόμος του κράτους. Αλλά όπως διάβασα θα πρέπει να εκδοθούν οι κοινές υπουργικές αποφάσεις οι οποίες θα καθορίζουν τους ειδικότερους όρους και τις προϋποθέσεις για την ίσπραξη αυτή. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά έχει να κάνει και με αυτό που είπα προηγουμένως, ότι στην εφαρμογή θα δούμε πόσο αποτελεσματικό ή όχι είναι ή αν θα χρειαστεί κάποια άλλη περαιτέρω βελτίωση. Μάλιστα. Δήμαρχε, σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά για το χρόνο που καλά, μας διαθέσατε. Καλημέρα, καλό Σαββατοκύριακο. Να είστε καλά, για χαρά.